Σας παιδιά, ήθελα να σας πω ότι... Τι θα σας πω τώρα? Για το Poppy Playtime. Παιδιά, υπάρχει ένας τρόπος να το κατεβάσεις δωρεάν, free, με 0 ευρώ. Υπάρχει ένας τρόπος, παιδιά, και δεν είναι από το Play Store 100%. Αλλά παιδιά θέλω μια χάρη εσάς. Θέλω να μου κάνετε, άμα φτάσουμε τους 20 εγγραμμένους και φτάσει αυτό το βίντεο 5 likes, άντε να σας το κάνω λίγο πιο εύκολο, 3 likes, θα σας δείξω το μυστικό τρόπο για να κατεβάσετε το Poppy Playtime, όποιο θέλετε εσείς βασικά, με ξέρεις πόσο ευρώ, με μια κουλούρα ευρώ, με 0 δηλαδή. Αυτό παιδιά, με αυτά 5 likes και 20 εγγραφές θα το δείξω, εντάξει.